Φωτιά στις τσέπες των καταναλωτών βάζει το νέο ράλι ακρίβειας σε προϊόντα ευρείας κατανάλωσης, με τους πολίτες να ζητούν δραστικά μέτρα για την ανάσχεση των ανατιμήσεων. Πάμε από το κακό στο χειρότερο, νομίζω. Αντί να σωθούμε, βουλιάζουμε όλο και χειρότερα. Δύσκολα τα πράγματα, πολύ ζόρικα. Ελπίζουμε για το καλύτερο. Ό,τι πρέπει να γίνει να γίνει, ό,τι είπανε ότι θα κάνουν να κάνουν. Έχουμε περιορίσει και από τα τρόφιμα και από τις καλά εξόδους, τις έχουμε καταργήσει, δεν μιλάμε γι' αυτό. Διακοπές δεν μπορούμε να πάμε στη θάλασσα, δεν έχουμε κάνει ακόμα ένα μπάνιο. Σε αυτά του σούπερ μάρκετ. Υπάρχει μεγάλη αύξηση. Υπάρχει, ναι. Αφού ανεβαίνουν τα πάντα, γιατί δεν ανεβαίνουν και αυτά. Ζωοτροφές όλα ανεβαίνουν, τα έξοδα στις καλλιέργειες ανεβαίνουν, όλα λοιπόν θα ανεβούν. Όταν έχω, τρώγω όσα έχω. Δεν έχω, περιορίζομαι. Όποιος δουλεύει δεν θα πεινάσει. Μέχρι το τέλος Ιουλίου αναμένεται να αυξηθούν οι τιμές στη γραβιέρα, στο ελαιόλαδο, στα γαλακτοκομικά, στα απορρυπαντικά πιάτων, στα χαρτικά, στις μαρμελάδες, στα αναψυχτικά, στις ελιές, στα κατεψυγμένα λαχανικά και όχι μόνο. Αφού όλα πηγαίνουν πάνω, ρεύματα, βλέπεις το βενζίνες και όλα τα πράγματα, πώς να μην... Να και εμείς η παραγωγή εδώ πέρα που φέρνουμε πράγματα στη λαϊκή, ερχόμαστε που λέει ο λόγος με 10 ευρώ και τώρα δεν με 30 να έρθουμε. Όταν έχω, έχω, όταν δεν έχω, δεν έχω. Τι να γίνει, θα μας δώξω να φύγω. Διαπιστώνω μια ανεξέλεγκτη κατάσταση. Πολλοί συμπολίτες μας δεν μπορούν πλέον να επισκεφθούν τα σούπερ μάρκετ και τα οτιδήποτε τα είδη τροφίμων. Και όχι μόνο αυτό, ενέργεια, τηλεφωνία, νερό, όλο και μεγαλύτερες αυξήσεις. Δεν ξέρω που θα πάει αυτό, κάτι πρέπει να γίνει. Δεν είναι δυνατόν πάρα πολλοί συμπολίτες μας να μην μπορούν να ψωνίσουν τα βασικά αγαθά. Παρά τη μείωση του γενικού πληθωρισμού, στα τρόφιμα συνεχίζει να επιμένει δυστυχώς ο πληθωρισμός, δήλωσε ο Κώστας Κρέκας, ο οποίος παράλληλα ανέφερε πως το Υπουργείο θα συνεχίσει να αξιοποιεί μέτρα που έχουν αποδώσει καρπούς, όπως το πλαφόν στο περιθώριο κέρδους και το καλάθι του νοικοκυριού. Θα συνεχίσουμε ακόμα πιο εντατικούς ελέγχους στο σύνολο της εφοδιαστικής αλυσίδας, όχι μόνο στα τελικά καταστήματα λιανικής πώλησης. Όχι μόνο στο σούπερ μάρκετ, αλλά και στον προμηθευτή τους και στον παραγωγό. Με έναν τέτοιο τρόπο που τελικά ο πληθωρισμός σιγά σιγά θα αποκλιμακωθεί. Θα αποτρέψουμε την αισχροκέρδεια που μπορεί να υπάρχει. Όσο μπορούμε να αντέξουμε. Τώρα πιστεύουμε ότι κάτι καλύτερο πρέπει να κάνουν. Εχθές ψήφισε λίγο, αλλά τζάμπα είναι. Μπράβο ρε Μητσοτάκη, μάγκα. Ότι ψηφίζει, να πάει να ξέρει τι ψηφίζει. Εδώ μου λες ότι είναι ακριβά. Πριν εβδομάδα ήταν αστινά. Τζάμπα δεν είναι τίποτα. Αυτός μάλλον έχει πολλά λεφτά και αυτό το λόγο μου λέει που είναι τζάμπα. Είμαι ξένη, αλλά βλέπω που είναι πολύ ακριβή σαν όλα τα πράγματα.